Σας άποψη για τον κύριο Κόνστα, να συναντηθείτε να του την πείτε. Εμείς εδώ σας καλέσαμε να μας απαντήσετε στα ερωτήματα που αφορούν τον κλάδο σας. Παρακαλώ κύριε Κόνστα, δώστε μας κύριε Πρόεδρε μία απάντηση επί της ουσίας των όσων είπε. Το κέρδος ενός φαρμάκου, κύριε Χατζηνικολάου, είναι αν πουληθεί το φάρμακο. Ερωτώ, εάν δεν πουληθεί το φάρμακο, θα κερδίσει ο φαρμακοποιός? Βλέπετε ότι αλλάζουμε τώρα. Το αλλάζουμε. Όχι, έτσι είναι. Τώρα... Άλλο το ποσοστό που μπαίνει για να βγει η λιανική τιμή και άλλο το κέρδος. Το κέρδος μπαίνει επί των εισπράξεων. Λες, εισέπραξα τόσα λεπτά και κέρδισα τόσα. Κύριε Κόνστα, θα τον αφήσετε να απαντήσει. Παρακαλώ θερμά. Θα τον αφήσετε να απαντήσει. Και μετά να ακούσουμε την απάντησή του. Παρακαλώ. Επαναλαμβάνω. Θα κάνω μια ερώτηση, κύριε Χατζηνικολάου. Απλή. Ανοίγω το σιρτάρι μου το βράδυ και βλέπω μέσα ότι έχω 1.000 ευρώ. Πόσα κέρδισα? Δηλαδή λέμε το 50%. Τι σημαίνει κέρδισα? Τι σημαίνει 100% κέρδισα? Η ερώτηση είναι πολύ απλή, σας παρακαλώ. Απαντήσω. Απαντήστε. Όταν σημαίνει ένα φάρμακο που κάνει 100 ευρώ. Αφήστε με να απαντήσω. Ναι, απαντήστε όμως. Να ολοκληρώσω. Ένα φάρμακο που σήμερα κάνει 100 ευρώ έχει ενσωματωμένο περιθώριο κέρδους του φαρμακείου 33%? Ναι ή όχι? Σαφέστατα όχι. Η τιμή του δεν έχει ενσωματωμένο. Το 35 που λέτε, 33% είναι το ποσοστό που μπαίνει στη χονδρική για να βγει η λιανική. Αυτό δεν είναι κέρδος όμως. Δεν είναι κέρδος. Γιατί η κέρδος βγαίνει επί της πώλησης. Εάν το φάρμακο δεν πουληθεί, δεν κερδίζετε. Το φανές αυτό, κύριε Κώστα, και δεν το ξέρετε. Ωραία. Άρα λοιπόν το καθαρό, αφού πουληθεί, είναι 23,8. Ναι ή όχι? Είναι 23,8. Όχι, με το ΦΠΑ τώρα που είναι 11 είναι 22,8. Πολύ ωραία. 22,8. Είναι λοιπόν διοικητικά καθαρισμένο περιθώριο κέρδους. Είτε πουλάτε ένα φάρμακο 1 ευρώ, είτε κάνει 100 ευρώ. Όχι, διοικητικά καθαρισμένο. Τα φάρμακα, τα υψηλού κόστους είναι πολύ μικρότερο. Τα χιλιάρικα, τα μεγάλα. Τα χιλιάρικα, αυτά που είναι όχι τα χιλιάρικα μόνο. Όχι, τα μεγάλα. Έχουμε και 400 ευρώ που είναι φάρμακα. Λοιπόν, άρα συμφωνήσαμε κύριε Λουράντο, συμφωνήσαμε λοιπόν, γιατί τα λέμε στο τηλέφωνο πολλές φορές. Τώρα το show στη Γενική Συνέλευση δεν με αφορά εμένα. Αλλά συμφωνήσαμε ότι στην τιμή κάθε φαρμάκου είναι ενσωματωμένο το περιθώριο κέρδους 33%. Ναι, επί της χοντρικής τιμής. Θα ποινικοποιήσουμε το κέρδος? Όχι, καθόλου. Αλλά 33% διοικητικά καθορισμένο. Ναι ή όχι? Κύριε Λουράντο, μόλις παραδεχθήκατε. Το 35% σας διορθώνω, όχι 33%, για να δείτε ότι λέω την αλήθεια. Είναι το ποσοστό που μπαίνει στην χονδρική για να βγει η λιανική. Δεν σημαίνει ότι πούλησα ένα φάρμακο 100 ευρώ και κέρδισα 35. Γιατί όχι? Αυτό λέω. Γιατί όχι? Έλεος. Για να βγει 100 ευρώ λιανική, δεν σημαίνει ότι το αγόρασα 65. Αν βάλεις το 65 επί 35% δεν βγαίνει 100. Έλεος πια. Πόσο αυτό έχετε δηλαδή αγοράσει, κάντε το. Πόσο είναι απλή μέθοδος των τριών. Πόσο έχετε αγοράσει κύριε Λουράντο? Πέστε μας απλά. Μα είπαμε ότι το κέρδος είναι 22,8. 22,8 είναι το μεικτό κέρδος. Αλλά πάντως και αυτό κύριε Πρόεδρε είναι προκαθορισμένο με διοικητικές πράξεις. Βεβαίως. Γιατί το φάρμακο σε όλη την Ευρώπη. Αυτό σημαίνει ότι η αγορά κατ' ουσίαν δεν λειτουργεί ελεύθερα. Συγγνώμη, στο φάρμακο ελεύθερο. Ακούστε με. Εάν θέλει φάρμακο ελεύθερο, και εγώ μαζί σας. Κύριε Χατζηνικολάου, συμβαίνει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Πουθενά δεν είσαι. Πάντα στις χώρες οι τιμές των φαρμάκων δίνονται από τις κυβερνήσεις. Και ξέρετε γιατί? Να σας πω για ποιο λόγο. Διότι πρέπει το φάρμακο να μην γίνεται νοθεία. Ο παραγωγός πηγαίνει. Όλα τα χαρτιά, όλα τα στοιχεία κοστολογούνται. Να μην έχουμε υπερκοστολογήσεις, αλλά ούτε και υποκοστολογήσεις για να μπορούν να βγαίνουν στο εξωτερικό τα φάρμακα και να μην γίνονται νοθείες. Να σας κάνω εγώ ένα πολύ απλό ερώτημα και να κλείσουμε. Ένα πολύ απλό ερώτημα. Αν η κυβέρνηση πάρει τα ισχύοντα σε μια μεγάλη ευρωπαϊκή χώρα, στη Γαλλία ή στη Γερμανία ή στην Ιταλία, και σας πει μεταφράζω το νόμο και ισχύει σε ό,τι σας αφορά, θα συμφωνήσετε? Διότι μου είπατε ότι ισχύουν όλα στην Ευρώπη. Παντού. Ωραία. Θα σας πω. Επαναλαμβάνω το ερώτημα με απλό τρόπο. Προσέξτε την απάντηση, διότι θα το εισηγηθούμε εδώ δημοσιογραφικά με τα σχόλιά μας στο αρμόδιο Υπουργείο. Να πάρει το νόμο της Ιταλίας, της Γαλλίας ή της Γερμανίας, να τον μεταφράσει και να ισχύσει στην Ελλάδα. Θα συμφωνήσετε? Κανένα πρόβλημα. Ξέρετε κάτι? Θα σας απαντήσω. Προσέξτε με. Στην Ευρωπαϊκή Έχετε καταλάβει την παγίδα τώρα και είστε προσεκτικός. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Ακούστε με. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση το φαρμακείο κερδίζει πολύ περισσότερα από την Ελλάδα. Θα σας πω κάτι. Δεν έχω τον πίνακα μαζί μου. Είμαστε σαν Ελλάδα, στα φαρμακεία έχουμε το λιγότερο κέρδος. Όχι ποσοστό, το λιγότερο κέρδος. Και θα σας πω κάτι.
Στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε υπεροριακές αμοιβές που δεν έχουμε εδώ. Είναι πολλά τα φαρμακεία και μικρός ο πληθυσμός. Και μόνο αυτό, έχουμε υπεροριακή αμοιβή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ δεν έχουμε. Στην Ιταλία, αν πάτε πέραν του ωραρίου, θα πληρώσετε και παραπάνω. Εδώ δεν έχουμε. Συνταγογράφηση όμως εδώ, κύριε Ντουράντε. Η συνταγογράφηση εδώ, όλα αυτά τα χρόνια. Γι' αυτό και συμφωνώ. Γινόταν πάρτι με τις συνταγές. Γι' αυτό φωνάζετε. Γινόταν πάρτι με τις συνταγές όλα αυτά τα χρόνια. Συμφωνώ μαζί σας. Ακούστε με. Έτσι λοιπόν. Ακούστε. Συμφωνώ μαζί σας. Γι' αυτό και εδώ και 5 χρόνια οι φαρμακοποιοί ζητάνε την ηλεκτρονική μηχανογράφηση. Εμείς είμαστε που τη στηρίξαμε, εμείς είμαστε που τη θέλαμε και ξέρετε γιατί. Για να αποδείξουμε το αυτονόητο ότι εμείς οι φαρμακοποιοί δεν συνταγογραφούμε. Δεν έχουμε σχέση με τη συνταγογράφηση. Εάν κάποιοι, ακούστε με, εάν κάποιοι έχουν λαθροχειρίες ή είναι επίορκοι, σας διαβεβαιώ ότι και στο δικό σας επάγγελμα υπάρχουν και στο γιατρού και παντού. Αυτούς όμως εμείς τους θέλουμε να τους περάσουμε πειθαρχικό. Με μία διαφορά, κύριε Χατζηνικολάου. Συμφωνώ μαζί σας, αυτό απόλυτα. Κύριε Χατζηνικολάου, εδώ και ένα χρόνο, συμφωνώ και το λέω μαζί ευθέως, σας αυτό. εδώ και ένα χρόνο ζητάω τα ονόματα των φαρμακοποιών που έχουν εμπλακεί ή εκεί στο Λαύριο, αν θυμάστε με λέτε, κύριε Πρόεδρε, εδώ εμείς ζητάμε τα ονόματα των δικών μας. Τα ονόματα των δικών μας επίορκων που τα παίρνανε από τα κονδύλια του Υπουργείου Εξωτερικών. Τα ζητάμε 30 χρόνια και δεν τα δίνουν. Και εμείς. Και εμείς τίποτα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχαριστώ, για το ζωηρό αλλά ενδιαφέροντα διάλογο. Πάντα σας αγαπώ και το ξέρετε.